she's sweet but a psycho, a little bit psycho. At night she's screaming, I'm on my mind. Oh, she's hot but a psycho, so left but she's right though. At night she's screaming, I'm on my mind. She'll make you curse, but she a blessing. She'll rip your shirt within a second. You'll be coming back for seconds with your play. You just can't help it. No, you'll play along. Let her lead you on. You'll be saying no, then saying yes, cause she's messing with your head. Oh, she's sweet but a psycho, a little bit psycho. At night she's screaming, I'm on my mind. Oh, she's hot but a psycho, so left but she's right though. At night she's screaming, I'm on my mind. Grab a cop, gun kinda crazy. She's poison but tasty. Yeah, people say run, don't walk away. Yeah, she's sweet but a psycho, a little bit psycho. At night she's screaming, I'm on my mind. So someone said, don't drink her potions. She'll kiss your neck with no emotions. When she's mean, you know you love it, 'cause she tastes so sweet. Don't sugarcoat it, no, you'll play along. Let her lead you on. You'll be saying no, then saying yes, 'cause she's messing with your head. Oh, she's sweet but a psycho, a little bit psycho. At night she's screaming, I'm on my mind. Oh, she's hot but a psycho, so left but she's right though. At night she's screaming, I'm on my mind. Grab a cop, gun kinda crazy. She's poison but tasty. Yeah, people say run, don't walk away. Yeah, she's sweet but a psycho, a little bit psycho. At night she's screaming, I'm on my mind. You're just like me, you're out your mind. I know it's strange, we're both the crazy kind. You're telling me that I'm insane, but don't pretend that you don't love the pain. Oh, she's sweet but a psycho, a little bit psycho. At night she's screaming, I'm on my mind. Oh, she's hot but a psycho, so left but she's right though. At night she's screaming, I'm on my mind. Grab a cop, gun kinda crazy. She's poison but tasty. Yeah, people say run, don't walk away. Yeah, she's sweet but a psycho, a little bit psycho. At night she's screaming, I'm on my mind. Δέσποινα Βάνδουλα. Ετοιμαστείτε. Με συνέτριψε. Φίλες και φίλοι της Επιτραπέζης Αντισφαίρησης, γεια σας. Είμαι ο Θωμάς Κουσιωρής, ιδιοκτήτης του καναλιού Grev98.tv. Σήμερα έχω την ιδιαίτερη χαρά και τιμή να έχω δίπλα μου την Δέσποινα Βάνδουλα, θρύλο της Ελληνικής Επιτραπέζης Αντισφαίρησης, γνωστή τόσο στη χώρα μας όσο και σε παγκόσμιο επίπεδο. Δέσποινα, καλώς όρισες. Καλώς σας βρήκα. Θα μιλήσουμε λοιπόν σήμερα σε μια αυθόρμητη συζήτηση, μια αυθόρμητη συνέντευξη με την Δέσποινα τη Βάνδουλα, θρύλο της Ελληνικής Επιτραπέζης Αντισφαίρησης, η οποία είναι και η μητέρα του Γιώργου του Σταματούρου, πολύ γνωστό στο αθλητής της Επιτραπέζης Αντισφαίρησης και στο ευρύτερο κοινό, καθώς έχει μεγάλες διακρίσεις τόσο με τον Ολυμπιακό που αγωνίζεται στη χώρα μας, αλλά και με τις ομάδες του εξωτερικού και με την εθνική μας ομάδα. Αλλά θα πάμε σε αυτό το κεφάλαιο αργότερα. Πρώτα θα μιλήσουμε, καταρχήν θέλω να ευχαριστήσω όλους εσάς που είστε εδώ, που στηρίζετε την προσπάθειά μας. Το βίντεο είναι αυθόρμητο, θα υπάρχουν και λάθη, φραστικά, ίσως και τονισμού, ίσως να παραλείψω να μιλήσω και για κάποιους αθλητές. Δεν το κάνω εσκεμμένα. Ειλικρινά έχει πέσει μεγάλο βάρος στις πλάτες μου, καθώς έχω αναλάβει πλέον το 99,9% των βίντεο να τα κάνω εγώ ο ίδιος, να έρθω σε επικοινωνία και επαφή μαζί σας και να σας δείξω το υπέροχο άθλημα της Επιτραπέζης Αντισφαίρησης με το καλύτερο τρόπο, με το δικό μου τρόπο, με τον τρόπο του Κους, και να προβάλλω με σεβασμό, με αγάπη, τους θρύλους της Ελληνικής Επιτραπέζης Αντισφαίρησης, όπως η Δέσποινα η Βάνδουλα, με την οποία έχω τη χαρά και τη τιμή να έχω δίπλα μου και να μας πει
για κάποιες ερωτήσεις οι οποίες είναι αυθόρμητες. Τις έγραψα λίγο στο τάμπλετ απλά για να τις πω, να μην τις ξεχάσω και μακρηγορώ. Θέλω λοιπόν να μιλήσω και να μάθω και εγώ και όλος ο κόσμος κάποιες πληροφορίες σχετικά με το πώς ξεκίνησε η Δέσποινα η Βάνδουλα, τι ήταν αυτό που την βοήθησε να εξελιχθεί από τα παιδικά της χρόνια μέχρι αργότερα που έγινε πρωταθλήτρια και ακόμα και σήμερα που είναι προπονήτρια στις ομάδες του Ολυμπιακού, στον Πειραιά και στον ΓΑΟΠ Πειραιά. Δέσποινα, πες μας λοιπόν την ιστορία, πώς ξεκίνησες. Καλησπέρα και από μένα. Ξεκίνησα σε ηλικία 10 ετών στο Φοίνικα Αγίας Σοφίας Πειραιά με προπονητές το Γιώργο Χριστοφοράκη και την Κέτη Σπανού. Ήταν οι πρώτοι που ξεκίνησαν την ομάδα, πρώτη φορά που ανέλαβαν αυτό το σύλλογο, το 83 αν θυμάμαι καλά. Σε αυτό το χώρο, συγγνώμη. Δεν είναι σε αυτό το χώρο, ήταν ένα στενό λίγο πιο πέρα. Ήταν λίγα μέτρα πιο εκεί. Πάντως είμαστε στην ίδια περιοχή εδώ πέρα. Στο Παπαστράτιο, για όσους το ξέρουν, η περιοχή του Παπαστράτιου είναι εδώ. Η Αγία Σοφία. Αγία Σοφία. Προπονητές η Κέτη με τον Γιώργο. Με αυτούς ξεκίνησα, με αυτούς έκανα τα πρώτα μου βήματα στο πικπόν, με αυτούς γνώρισα το άθλημα. Και το αγάπησες με αυτούς. Το αγάπησα βεβαίως και είναι δίπλα μου μέχρι και τώρα. Ειδικά με τον Γιώργο, επειδή είμαστε μαζί και στον Ολυμπιακό, εγώ τον Γιώργο και την Κέτη βέβαια, τους νιώθω σαν οικογένεια. Μεγάλο πράγμα, συγκινητικά πράγματα και όπως βλέπετε δεν υπάρχει να κόψουμε κάτι, είναι αυθεντικό, όπως γίνεται η συζήτηση. Αυτό θέλουμε να προβάλλουμε. Ακόμα και με τα λάθη, εμείς έχουμε στόχο να αγγίξουμε τον Έλληνα αθλητή και τον άνθρωπο που αγαπάει την επιτραπέζια της σφαίρηση. Άρα λοιπόν, μεγάλη ζεστασιά από τον Γιώργο Χριστοφοράκη και την Κέτη Σπανού βεβαίως, που ήσουν σαν παιδάκι και σε αγκαλιάσανε. Η Κέτη Σπανού, να γνωρίζετε, είναι η μητέρα της Μαρίας της Χριστοφοράκη, η οποία είναι πρωταθλήτρια και είναι μάλιστα και στη Σουηδία αυτή τη στιγμή εξέχουσα προσωπικότητα, προσέξτε, εξέχουσα προσωπικότητα της επιτραπέζιας αντισφαίρησης σε όλη τη Σουηδία. Πίνουν νερό στο όνομα της Μαρία Χριστοφοράκη. Μια παρένθεση. Πάμε λοιπόν να μας πεις λίγο τα πρώτα σου βήματα. Είσαι σαν παιδάκι. Πώς ήταν το κλίμα τότε. Υπήρχαν και άλλα παιδιά, ιδιαίτερα εσύ σαν μικρό κοριτσάκι, υπήρχαν και άλλες κοπέλες. Ήμασταν πάρα πολλά παιδιά. Εγώ καταρχήν ξεκίνησα για χόμπι. Δεν ξεκινήσαμε για να μπορέσουμε να πούμε ότι θα κάνουμε πρωταθλητισμό. Δεν φανταζόσουν ότι θα γίνεις πρωταθλήτρια. Ποτέ. Αυτό ήρθε στην πορεία και χωρίς να το περιμένω. Ξεκινήσαμε απλά να κάνουμε ένα άθλημα, απλά έπρεπε να γυμναστούμε, αυτό. Ήταν όμως κάτι το οποίο από την πρώτη στιγμή μου κέντρισε το ενδιαφέρον. Μπήκα μέσα, πήρα μια ρακέτα, ένα μπαλάκι. Ήμασταν πάρα πολλά παιδιά. Αυτό βοήθησε γιατί. Πολλά κορίτσια, πολλές κοπέλες. Ήμασταν και πολλά κορίτσια και πολλά αγόρια. Ο Φοίνικας είχε γύρω στα 30 παιδιά εκείνη την εποχή, το 83. Συγγνώμη να ρωτήσω, τότε γινόντουσαν και τα σχολικά πρωταθλήματα τα οποία πλέον θεσπίζει με πρωτοβουλία της Κέτης Σπανού, νομίζω, της κυρίας Κέτης Σπανού και της κυρίας Βασιλογάμβρου και του κύριου Τάκη Τζόβουλου, βεβαίως του Προέδρου. Θεσπίζει πλέον η Ομοσπονδία να πραγματοποιούνται ξανά. Υπήρχαν τότε τα σχολικά πρωταθλήματα. Εγώ το πρώτο μου κύπελο, η πρώτη μου πρωτιά ήταν σχολικό πρωτάθλημα. Ήμουνα 5η δημοτικού και πρέπει να έχει γίνει στο Πλάτωνα στη Νίκαια, αν θυμάμαι καλά. Πάνω πολλά χρόνια. Ήταν το πρώτο σχολικό που είχα πάρει. Ήταν σχολεία του δημοτικού, αν δεν κάνω λάθος. Πώς ένιωσες εκείνη τη στιγμή, μεγάλη καλά, ναι, εντάξει, τότε ήταν άλλες εποχές, ούτε καν το περιμέναμε. Σιγά σιγά. Μετά με καλέσανε και στην προεθνική ομάδα. Πολλή προπόνηση, με βοήθησαν πολύ. Υπήρχαν και κάποιοι άνθρωποι που με βοήθησαν. Ο Μακρύς ο Γιάννης, ο συγχωρεμένος, έχει φύγει από τη ζωή. Έκανε και μαζί του προπόνηση. Και μετά εντάχθηκα στο κλιμάκιο και στην εθνική ομάδα. Μεγάλο το βάρος να είσαι στην εθνική ομάδα πάντως. Ναι, πολύ και ευθύνη, γιατί κοιτάξτε, εκπροσωπείς τη χώρα μας και είναι σημαντικό πράγμα. Εμείς είμαστε χομπίστες,
κάποιοι από εμάς μπορεί να φτάσουν και στο θέμα το να γίνουν και ημι-επαγγελματίες, να το πω έτσι, αλλά άλλο το βάρος να εκπροσωπείς την Ελλάδα και να φοράς την μπλούζα και το εθνόσημο κτλ. Θέλω να ρωτήσω, τότε η προπόνησή σας, μπαίνατε μέσα, είχε κάτι το ιδιαίτερο, γιατί πλέον βλέπουμε ότι στην προπόνηση γίνονται διάφορα πράγματα τα οποία σχετίζονται και με την ταχύτητα, με την βελτίωση των αντανακλαστικών, κάτι το οποίο σίγουρα δεν γινόταν τότε, και γίνονται και διάφορες ασκήσεις με βάρη για ενδυνάμωση των ποδιών, γιατί έχει αλλάξει και η επιτραπέζια της φέρεσης, το στυλ της. Τότε είχατε κάτι το οποίο ήταν πριν μπείτε, δηλαδή να παίξετε στο τραπέζι, το οποίο έπρεπε να ακολουθήσετε? Κάναμε το ζέσταμά μας, κάναμε το τρέξιμο, τις ασκήσεις μας, απλά τώρα τα πράγματα είναι πιο εξειδικευμένα. Είναι λίγο διαφορετικά. Υπάρχουν και ειδικοί επαγγελματίες που βοηθούν τους αθλητές. Και ψυχολόγοι βεβαίως. Βεβαίως. Ναι, υπάρχουν. Τότε ήταν πολύ πιο απλά τα πράγματα. Πολύ πιο απλά. Θέλω να ρωτήσω, το επίπεδο τότε στις δεκαετίες που αγωνιζόσουν εσύ, αλλά ακόμα και τώρα είναι ενεργή αθλήτρια, ακόμα και στην Α1, μπορεί να κερδίσει πάρα πολλές Ελληνίδες, κορυφαίο το επίπεδό της, και το γνωρίζω και εγώ προσωπικά, καθώς έχω την ιδιαίτερη χαρά και τιμή να έχω παίξει αρκετές φορές μαζί της, και είναι ακόμα σε κορυφαίο επίπεδο, είναι και στον ΠΟΦΕΠΑ ενεργή και στην ΕΦΟΕΠΑ με τον ΓΑΟΠ Πειραιά. Α2 φέτος, αλλά σίγουρα το επίπεδο της είναι και για Α1. Θέλω να ρωτήσω, το επίπεδο τότε σε σχέση με τώρα ήταν πολύ χαμηλότερο ή ήταν λιγότερες ώρες π.χ. προπόνηση από τώρα? Υπήρχε κάποιο μέτρο σύγκρισης? Γιατί τώρα βλέπουμε π.χ. ότι υπάρχει και το YouTube που μπορείς να ανοίξεις να δεις την προπόνηση που κάνει ο αθλητής από την Κίνα ή η αθλήτρια από την Κίνα ή από την Ιαπωνία, να δεις σε τι υστερείς εσύ σε θέμα προπονητικής. Τότε, σε σχέση με τώρα, τι διαφορά υπήρχε στο κομμάτι της προπονητικής? Εμάς η προπόνηση που κάναμε ήταν τελείως... κάναμε τα βασικά πράγματα. Δεν ήταν κάτι ιδιαίτερο. Μετά έπρεπε εσύ να κάνεις από μόνο σου προπόνηση και να μπορέσεις να εξελιχθείς παραπάνω. Τώρα είναι τελείως διαφορετικά. Και θέλω να ρωτήσω, συγγνώμη που διακόπτω, απλά είναι και οι ερωτήσεις που μου έρχονται και αυτόρμητα. Γνωρίζουμε όλοι ότι η επιτραπέζια της φέρεσης, ειδικά στην χώρα μας, εδραιώθηκε μετά το δίδυμο του Ντάνιελ Τσιόκα με του Καλίνη Κουκρεάγκα, οι οποίοι ήρθαν και κάναν την επανάσταση από Ρουμανία, φαινόμενα αθλητών. Τώρα μιλάμε για υπεραθλητές, ασύλληπτο ποιοτικό επίπεδο. Μετά ταυτόχρονα σιγά σιγά άρχισε και η επόμενη γενιά. Έχουμε ακόμα και αθλητές οι οποίοι, ο Γιάννης ο Πλωτεινός, 14 φορές πρωταθλητής Ελλάδας, ο μόνος που έχει 14 χρυσά. Παναγιώτης Γκιόνης, 6 φορές Ολυμπιακές συμμετοχές, μπορεί να πάει και για 7η. Μακάρι του το ευχόμαστε. Ο Γιάννης ο Σγουρόπουλος, 4 φορές χρυσός στις κατηγορίες κάτω των 21 σε όλη την Ευρώπη. 4 χρυσά. Δεν το έχει ξανακάνει κανένας αυτό. Επομένως λοιπόν υπάρχει πολύ ψηλό επίπεδο, πολλά παιδιά και στην εθνική ομάδα. Σίγουρα ξεχνώ κάποιους και θα αδικήσω. Στον Ολυμπιακό έχουμε τον Τάσο Τωρινιώτη, στον Παναθηναϊκό Αγγελάκης, αδελφή Κωνσταντινόπουλη, πολλά ταλέντα. Ο Γιώργος Σταματούρος θα μιλήσουμε μετά, κορυφαίο ταλέντο και εκπρόσωπος της χώρας μας. Και βεβαίως και στο κομμάτι των γυναικών, πληθώρα ταλέντων. Θέλω να ρωτήσω λοιπόν, το άθλημα το οποίο δεν το φαντάζεται ο Έλληνας ότι μπορεί να έχει τέτοια ταλέντα στη χώρα του. Πιστεύεις ότι έχει πάρει την αξία που του αρμόζει? Δηλαδή η πολιτεία, η χώρα μας έχει δώσει το σεβασμό τον οποίον άλλες χώρες έχουν δώσει σε ταλέντα, σε ανθρώπους που έχουν τα αντίστοιχα επιτεύγματα όπως ο Παναγιώτης Γκιόνης ή ο Γιάννης ο Σγουρόπουλος, ή λένε εντάξει είναι το πινκ-πονγκ η επιτραπέζια της φέρεση? Όταν έχεις τέτοιους αθλητές, όταν έχεις έναν Παναγιώτη Γκιόνη, έχεις τους δύο
τον Καλίν και τον Ντάνιελ που έχουν έρθει, έχεις έναν πρωταθλητή Ευρώπης 4 φορές. Νομίζω ότι το Πικμόν θέλει κι άλλο. Δεν το έχουν βοηθήσει τόσο πολύ όσο θα έπρεπε. Συμφωνώ κι εγώ, συμφωνώ βεβαίως. Πρέπει πραγματικά να βγουν προς τα έξω αυτά τα πράγματα. Έχουμε ασύλληπτα ποιοτικά χαρακτηριστικά σαν άθλημα. Έχουμε κορυφαίους αθλητές οι οποίοι βεβαίως θέλουν και την προσοχή της πολιτείας. Η Ομοσπονδία κάνει κάποιες κινήσεις οι οποίες είναι προς το καλύτερο, αλλά δεν φτάνει μόνο αυτό. Πρέπει και η πολιτεία να είναι δίπλα, όλο το φάσμα, σαν γροφιά, να στηρίξει το άθλημα. Πάμε λοιπόν τώρα να μιλήσουμε για το κεφάλαιο, θα έλεγα εγώ, μητέρα και αθλητής, το οποίο αφορά τον Γιώργο τον Σταματούρο. Η Δέσποινα Ιβάνδουλα έχει 2 γιους, οι οποίοι είναι εξαιρετικοί. Στην επιτραπέζια της φέρηση ο ένας έχει ξεχωρίσει ιδιαίτερα, είναι ο Γιώργος Σταματούρος. Ο Άλκης είναι στο πανεπιστημιακό κομμάτι, τελειώνει τις σπουδές του, ασχολείται με την επιτραπέζια της φέρηση. Πολύ καλός παίκτης και αυτός είναι στο ΓΑΟΠ Πειραιά, νομίζω. Ναι. Και θέλω λοιπόν να μας πεις 2 κουβέντες και για τον Άλκη και για τον Γιώργο, επιτοπλίστων για τον Γιώργο, καθώς αφορά το κομμάτι της επιτραπέζιας αντισφαίρησης και τις επιτυχίες και τις διακρίσεις που έχει κάνει ο Γιώργος, και να μας πεις πώς κατάλαβες ότι ο Γιώργος είχε ταλέντο. Να μας μιλήσεις λίγο. Ο Γιώργος καταρχήν και ο Άλκης και ο Αλκιβιάδης παίζανε και ποδόσφαιρο και πικπόν. Έπρεπε κάποια στιγμή να διαλέξουμε ένα από τα 2. Δεν μπορώ να πω ότι δεν τον πίεσα το Γιώργο στο κομμάτι αυτό. Νομίζω ότι πιέστηκε λίγο περισσότερο για να σταματήσει το ποδόσφαιρο. Νομίζω ότι ακόμα αυτό λίγο μου το κρατάει. Βέβαια απέτυχε, είχες απόλυτο δίκιο, γιατί ξεχώρισε και είναι πολύ καταξιωμένος αθλητής. Θεώρησα εγώ ότι έχει ανθρώπους που μπορούν να τον βοηθήσουν στο χώρο μας. Είμαι εγώ, είναι ο Γιώργος που ξεκίνησε μαζί του. Μετά βέβαια τον ανέλαβε και ο Τάσος ο Ρινιώτης. Ο οποίος Τάσος Ρινιώτης, είναι μια παρένθεση εδώ πέρα, έχει το καλύτερο χτύπημα στην Ελλάδα σίγουρα και ίσως και σε παγκόσμιο επίπεδο σε πρώτο χρόνο. Τι εννοούμε? Ότι είναι πολύ σημαντικό στο άθλημα της επιτραπέζιας αντισφαίρησης ο χρόνος που θα κινηθεί ο κάθε επιθετικός παίχτης. Ο Τάσος Ορνιώτης είναι ένας παίχτης φαινόμενο και είναι ο μόνος στην ιστορία, υπάρχει και το βίντεο στο YouTube, μπορεί να το βρείτε, ο οποίος έχει κοντράρει στα ίσια τον κορυφαίο όλων των εποχών, τον Μα Λόγκ, και μάλιστα έχει καταφέρει, οριακά έχασε το σετ 10-12 ή 12-14. Δεν το θυμάμαι ακριβώς, πάντως το επίπεδό του είναι εξωπραγματικό και ειδικά ο χρόνος που χτυπάει την παλιά είναι ασύλληπτος. Παίζει σε πρώτο χρόνο. Και βεβαίως έχει πάρει και χαρακτηριστικά ο Γιώργος ο Σταματούρος του Τάσου του Ρινιώτη, αλλά τα έχει παντρέψει, έχει διαμορφώσει το δικό του στυλ, κάτι τον οποίο τον κάνει και περιζήτητο και ομάδες της Ευρώπης τον θέλουν. Στον Ολυμπιακό αποτελεί βασικός τέλεχος, είναι πολλά χρόνια και έχει πετύχει και εξαιρετικές διακρίσεις. Φέτος νομίζω μαζί με τον Τάσο τον Ρινιώτη πήρανε το διπλό. Και βγήκε και δεύτερος στο Πανελλήνιο σε μια μονομαχία εξαιρετική με τον Γιάννη τον Σγουρόπουλο, που είναι και πολύ καλοί φίλοι. Και θέλω να μας μιλήσεις και λίγο γι' αυτό, γιατί σε είδαμε στην αίθουσα σαν να αγχώθηκες λίγο, που στο time out που πήρε ο Γιάννης ο Σγουρόπουλος στο τελευταίο σετ, νομίζω στο 7ο, γιατί πήγε 4-3, στο 6, δεν θυμάμαι, ήταν λίγο μπροστά ο Γιώργος Σταματούρος και πήρε time out την κατάλληλη στιγμή ο Γιάννης ο Σγουρόπουλος και κατάφερε και γύρισε το παιχνίδι. Και σε είδαμε να φεύγεις από την αίθουσα από το άγχος λογικά. Εντάξει, είναι ένα κομμάτι αυτό το οποίο ακόμα και τώρα μετά από πάρα πολλά χρόνια δεν μπορώ να το διαχειριστώ ακόμα, δυστυχώς. Από μικρός που έπαιζε πάντα, νομίζω ότι είναι πολύ δύσκολη αυτή η σχέση γονιού και ειδικά εσύ είσαι μητέρα και παλιά πρωταθλήτρια ταυτόχρονα. Και ακόμα δεν μπορώ να το διαχειριστώ που έχουν περάσει πολλά χρόνια. Ναι, σε αυτό το συγκεκριμένο που λες το 7-5 έφυγα, πήγα έξω. Εντάξει, τις περισσότερες φορές είμαι έξω, αλλά είπα είναι ένας τελικός, πρέπει να κάτσω να δω το παιδί, αλλά εντάξει. Θέλω να επανέλθω σε μια ερώτηση που ξέχασα. Δεν υπάρχει τίποτα στημένο. Ενημερώνω, το βλέπετε, είναι live.
Είναι πραγματική συνέντευξη και δεν θα κοπεί και τίποτα. Λοιπόν, πώς κατάλαβες ότι ο Γιώργος είχε ταλέντο? Μας είπες πριν π.χ. ότι ο Γιώργος ασχολούταν με το ποδόσφαιρο, σαν όλα τα παιδάκια, π.χ. ο δικός μου γιος, βος του μπάλα και δεν θέλει τίποτα άλλο, το πινκ-πονγκ. Και είναι πολύ δύσκολο σε ένα παιδί το οποίο λατρεύει και έχει εικόνες πάρα πολλές από το ποδόσφαιρο, γιατί δεν έχουν τα παιδιά πολλές εικόνες, δεν είχαν πολλές εικόνες από την επιτραπέζια αντισφαίριση. Εμείς φροντίσαμε μέσω του καναλιού μας να έχουν πλέον η νέα γενιά πάρα πολλές εικόνες από την επιτραπέζια αντισφαίριση. Πλέον υπάρχουν πάρα πολλά βίντεο στο YouTube και σε άλλες πλατφόρμες, σε άλλα social media. Πώς λοιπόν, ενώ ο γιος σου είχε πάρα πολλές εικόνες από αθλητές του ποδοσφαίρου, πόσο δύσκολο ήταν εσύ να τον πείσεις και να του πεις σταμάτησε την μπάλα, ξεκίνα το πινκ-πονγκ? Ναι, όταν έκανα προπόνηση, απλά πήγαινα λίγο έτσι για να παίζω. Δεν είχα κάποιον να μου κρατήσει τα παιδιά και τα έπαιρνα μαζί. Εκεί έβλεπαν και εμένα που έπαιζα και ασχολιόταν μαζί τους πολύ ο Γιώργος, ο Χριστοφοράκης. Και με τους δύο. Απλά ο Γιώργος ήταν λίγο μεγαλύτερος. Εντάξει, σιγά σιγά με την προπόνηση, το τι προπόνηση έχουμε τραβήξει Χριστούγεννα, Πάσχα, Πρωτοχρονιές. Δεν υπήρχαν γιορτές ποτέ τίποτα. Και πηγαίναμε και παίζαμε. 2 ώρες. Είχα τραπέζι στο σπίτι και εμείς πηγαίναμε για να παίξουμε λίγο. Έστω αυτό το 2ωρο. Όσο μπορούσε να με ακούσει, γιατί όπως καταλαβαίνεις η σχέση μεταξύ γονιού και παίχτη είναι πάρα πολύ δύσκολο. Και βεβαίως δεν μπορούσες να τον πιέσεις και πολύ, γιατί μπορεί να έφευγε από το άθλημα. Αυτό. Ήθελες να τον αφήσεις να χαράξει τη δικιά του πορεία μέσα στον χώρο της επιτραπέζιας αντισφαίρισης. Και είναι και το θέμα το μεγάλο ποιο είναι, ότι είχε να περάσει και το επίπεδο ενός κολοσσού. Γιατί αυτή τη στιγμή το μέτρο σύγκρισης του Γιώργου του Σταματούρου ήταν η μητέρα του, η οποία είναι θρύλος της επιτραπέζιας αντισφαίρισης. Δεν είναι κάποιος ο οποίος είναι χομπίστας, άρα πόσο δε μάλλον ήταν και δύσκολο το όλο θέμα αυτό. Δεν ξέρω αν το έβλεπε αυτό ο Γιώργος, γιατί όταν ο Γιώργος άρχισε να βλέπει εμένα, γιατί εγώ είχα σταματήσει κάποια χρόνια. Δεν είχε αντιληφθεί δηλαδή τι ταλέντο είσαι. Αυτό ακριβώς. Έβλεπε τα κύπελα στο σπίτι που έχω εκεί και μου λέει εσύ όλο χάνεις. Γιατί όταν πια με είδε στο χώρο που έπαιζε, εγώ όλο έχανα. Γιατί μετά από κάποια στιγμή είχα σταματήσει κιόλας με τα παιδιά και με αυτά. Και κάποια στιγμή μου λέει το κορυφαίο, μου λέει εσύ πώς έχεις τόσα κύπελα στο σπίτι, αφού όλο χάνεις. Ναι. Δηλαδή εντάξει, δεν μπορούσε να καταλάβει. Εντάξει, νομίζω ότι τώρα ξέρει. Όμως θέλω να πω κάτι. Θεωρώ ότι ο Γιώργος θα φτάσει πολύ και το εύχομαι, νομίζω ότι και με ξεπεράσει να είναι καλύτερος από εμένα. Και θα το εύχομαι πραγματικά, δηλαδή, τι να σας πω. Απλά εγώ δεν είχα και τόσο βοήθεια από την οικογένεια. Δεν ήξεραν οι γονείς μου από αθλητισμό. Και πάλευα μόνη μου. Ο κύριος Πανός, ο Θεόκλητος, δεν μπορώ να πω, με βοήθησε και εκείνος πάρα πολύ να έρχεται στους γονείς μου, να με αφήσουν να πάω σε κάποια κάμπ, σε κάποια τουρνουά, γιατί και εκείνοι δεν ήξεραν. Εγώ όμως, επειδή ήμουν μέσα στο χώρο και ήξερα, προσπάθησα να τον βοηθήσω με ό,τι μπορούσα. Να πηγαίνουμε στο εξωτερικό για προετοιμασία, να πηγαίνουμε στα τουρνουά, να έχουμε γυρίσει όλη την Ελλάδα μαζί με τα δύο ατελείωτα χιλιόμετρα. Βεβαίως. Και χρήμα. Έχουμε χαλάσει και χρήμα πολύ. Και έχασα και παιδικές στιγμές. Γιατί σίγουρα βεβαίως, όταν θες να κατέβεις σε ένα πανελλήνιο, δεν μπορείς το προηγούμενο βράδυ να ξενυχτήσεις, δεν μπορείς να πας σε ένα πάρτι που κάνουν οι φίλοι σου. Είναι δύσκολο ο πρωταθλητισμός. Απομονώνεσαι στην ουσία, γιατί δεν είναι εύκολο να είσαι και πάρα πολύ κοινωνικός πριν τους αγώνες. Πρέπει να έχεις το συγκεκριμένο focus. Του δίνεις ακόμα συμβουλές και σήμερα δηλαδή, ή έχεις αποστασιοποιηθεί? Όχι, προσπαθώ όπου μπορώ να βοηθήσω και μάλλον όχι να βοηθήσω, να του πω 2-3 πράγματα που εγώ νομίζω ότι είναι σωστά. Βέβαια, εκείνος κάνει τις δικές του επιλογές και αποφασίζει μόνος του. Όμως εγώ θα του πω 2-3 πραγματάκια, αλλά από εκεί και πέρα νομίζω Νιώθεις και συγκίνηση μεγάλη όταν τον βλέπεις να παίζει σε διεθνείς αγώνες ή στο εξωτερικό? Ναι, δεν το συζητώ. Και εσύ, σε σχέση με την εποχή τη δικιά σου, π.χ. που ήσουν πρωταθλήτρια, εσύ είχες την δυνατότητα τότε, είχες πάει σε κάποια ομάδα του εξωτερικού
ή πιστεύεις ότι Ναι. ήταν πιο δύσκολα τότε τα πράγματα για το Όχι, κομμάτι? δυστυχώς είναι ένα κομμάτι το οποίο δεν έχω μπορέσει να το κάνω. Ποτέ δεν έχω παίξει σε ομάδα του εξωτερικού και νομίζω ότι αυτό είναι και ένα αποθυμένο που μου έχει μείνει. Εντάξει, Βέβαια, σταμάτησα νωρίς γιατί έκανα οικογένεια, έκανα τα παιδιά. Το επίπεδο σου όμως άνετα είναι και πολλές αθλήτριες οι οποίες του εξωτερικού μπορεί να έρθουν στη χώρα μας, οι οποίες να είστε σίγουροι ότι χάνουν από την Δέσποινα τη Βάνδουλα, γιατί είναι εξαιρετικό το επίπεδό της. Τώρα λοιπόν πάμε λοιπόν να μιλήσουμε λίγο αν υπάρχει κάποια αστεία ιστορία, περίεργη από παλιά. Με το Γιάννη τον Βλοντινό π.χ. η Δέσποινα η Βάνδουλα έχουν ίσως ένα από τα καλύτερα διπλά Μεικτά, ναι. στην Ευρώπη. Πολύ επικίνδυνοι παίχτες στο Σε δίδυμο. σε παγκόσμιο είχαμε πει 16 και έχουμε τύπους κερδίσαμε Κινέζους. 16, ναι. Είχαμε πει 16. Βλέπετε, είναι πράγματα τα οποία δεν τα ξέρω κι εγώ, τα μαθαίνω σιγά σιγά, όπως και δεν ήξερα κιόλας και την πορεία από την αρχή που έκανε η Δέσποινα Βάνδουλα, με το πόσο βοήθησε και τη Σπανού, ο Γιώργος ο Χριστοφοράκης, δεν τα ξέρω, οπότε και εγώ μέσα από αυτές τις όμορφες συζητήσεις μαθαίνω πράγματα και μοιράζομαι κι εγώ με όμορφο τρόπο σε όλους εσάς σε ωραίες συνεντεύξεις και συζητήσεις που κάνουμε. Πάμε λοιπόν να μας πεις, υπήρχε κάποια αστεία ιστορία ή κάποιο περιστατικό που σε συγκίνησε πολύ? Μας είπες αυτό με την νίκη με τον Γιάννη τον Βλοντινό. Υπήρχε κάτι το οποίο φέτος π.χ. καταφέρατε να μείνετε στην κατηγορία, κάτι το οποίο ήταν πολύ δύσκολο και σίγουρα και συγκινητικό, γιατί μπορεί να μην ήταν μέσα στα πλάνα σας, να ήταν πέρα των δυνατοτήτων σου. Υπάρχει κάτι το οποίο ήθελες να μοιραστείς μαζί μας? Ναι, δεν το ξέρεις. Το 87, μαζί με τον Γιώργο το Χατζή, είχαμε βγει πέμπτη στο μεικτό. Χάσαμε το μετάλλιο για πολύ λίγο. Ναι. Το 87. Το είναι παιδικό, παιδών Κορασίδων. Σημαντικά πράγματα, ευχαριστούμε πάρα πολύ, είναι σημαντικά. Και έχεις διατηρήσει κάποιες φιλίες μέσα από το άθλημα? Δηλαδή, πέρα από τον Γιώργο το Χριστοφοράκη, που είστε στην οικογένεια και την Κέτη της Σπανού, Ναι. και είσαι βασικός τέλεχος στον Ολυμπιακό και στον ΓΑΟΠ Πειραιά, δεν το συζητάμε αυτό. Αν έχεις διατηρήσει κάποιες φιλίες οι οποίες να είναι μέσα από το άθλημα μακροχρόνια και να είναι στιβαρές, με βάσεις γερές, να μην δηλαδή είναι περιστασιακού, ή φιλίες οι οποίες να έχουν συμφεροντολογικό χαρακτήρα? Εντάξει, είμαστε Τον τόσα μπέρδεψα λίγο, χρόνια. συγγνώμη, βλέπετε, είναι αυθόρμητη συνέντευξη. Είμαστε τόσα χρόνια, είμαι 42 χρόνια στο χώρο και αν μη τι άλλο, ή θέλω δεν θέλω, οι παρέες και οι φιλίες μου είναι μέσα από αυτό το χώρο. Είναι ο Νατου Αλκιβιάδη, ας πούμε. Είναι η Μαρία Μητακίδου. Η Μαρία Μητακίδου. Ναι, είναι πολύ αγαπητό πρόσωπο η Δέσποινα η Βάνδουλα, πολύ συμπαθής. Το βλέπετε και στη συζήτηση. Και αυθόρμητη και αληθινή, και είναι ο καλύτερος εκπρόσωπος της χώρας μας στο κομμάτι του ένας αθλητής, πρωταθλητής, ο οποίος έχει κάνει το άθλημα της επιτραπέζιας αντισφαίρησης τρόπο ζωής. Γιατί πιστεύω, είναι ολοφάνερο ότι για σένα είναι τρόπο ζωής, όπως και για μένα προσπαθώ να το κάνω. Βεβαίως, εγώ είμαι πρόσφατος στο χώρο, αλλά μ' αρέσει να συναστρέφομαι με θρύλους του αθλήματος και να μεταφέρω σε όλους εσάς υπέροχες στιγμές, ιστορίες κτλ. Θέλω να σε ρωτήσω το εξής τώρα. Αν ξεκινούσε σήμερα, τελειώνοντας τη συζήτηση, αν ξεκινούσε σήμερα, θα έκανες κάτι διαφορετικό? Μας είπες ότι ναι, είχες ένα αποθυμένο ότι δεν πήγες σε μια ομάδα του εξωτερικού. Όμως, θα έκανες κάτι διαφορετικό στο θέμα της προπονητικής σαν αθλήτρια? Πώς θα ακολουθούσες ίσως ένα πιο αυστηρό πρόγραμμα, ίσως ένα διαφορετικό προφίλ, λίγο πιο αντικοινωνικό, αλλά πιο φουλ επαγγελματικό, με στόχο π.χ. να πάρεις 5-6 κύπελα παραπάνω? Θα έκανες κάτι διαφορετικό σαν προσέγγιση? Τώρα είναι λίγο διαφορετικά τα πράγματα από ό,τι ήταν τότε. Τώρα υπάρχουν εξειδικευμένοι άνθρωποι οι οποίοι ασχολούνται με τους αθλητές, τους βγάζουν προγράμματα, ασχολούνται με τη διατροφή τους, με την ψυχολογία τους.
Εγώ δεν νομίζω ότι θα άλλαζα κάτι. Μου άρεσαν αυτά τα χρόνια που έζησα την επιτραπέζια αντισφαίριση. Τώρα είναι για τα νέα παιδιά. Μου αρέσει αυτό που έζησα και δεν θέλω να αλλάξω τίποτα. Κρατάω τις καλές στιγμές και τις κακές βέβαια, γιατί και από αυτές μαθαίνουμε. Όμως κρατάω τα θετικά και συνεχίζω. Βεβαίως, γιατί ό,τι δεν σε σκοτώνει σε κάνει πιο δυνατό. Οπότε και να χάσουμε δεν έγινε τίποτα, είναι μέσα στη ζωή. Όλα αυτά σε χτίζουν. Θέλω να ρωτήσω κάτι σημαντικό, το οποίο μου το έχουν πει και πολλοί φίλοι και θέλουν σαν ερώτηση, είναι πολύ σημαντικό. Θέλω να τη κάνω σε όλους τους αθλητές αυτή την ερώτηση. Θέλω να μας πεις για την ψυχολογία λίγο τελειώνοντας. Δηλαδή, πόσο σημαντικό ρόλο παίζει, γιατί βλέπουμε πολλούς παίκτες οι οποίοι παίζουν υπέροχα στις προπονήσεις, μπαίνουν ξαφνικά μέσα στον αγωνιστικό χώρο και τους κόβονται τα πόδια, δηλαδή δεν μπορούν να αποδώσουν. Είμαι εγώ ένας από αυτούς, όπου πολλές φορές στην προπόνηση παίζω υπέροχα, μπαίνω μέσα π.χ. Υπάρχει κάποια συμβουλή, ο Τάσος Ορεινιώτης π.χ. τι μας είπε στη συνέντευξη που δώσαμε πρόσφατα, μια πολύ σοφή κουβέντα, ότι ο στόχος για κάποιος να βελτιώσει την ψυχολογία του είναι στην προπόνηση να μην γυρίζει απλά μπάλες, αλλά να παίζει με σοβαρότητα κάθε μπάλα σαν να είναι τελικός αγώνας, με πλήρη συγκέντρωση και όχι απλά να παίζω μπάλα να γυρίζω στο χαλαρό. Έτσι. Αλλά αυτό βελτιώνει την ψυχολογία, υπάρχουν και άλλα μυστικά. Δηλαδή, τι εννοώ, ότι στο Ποφέπα που είσαι ή στο ΣΕΦ, στο Στάδιο Ειρήνης και Φιλίας, τον αγωνίζεσαι και πρέπει να μιλήσεις σε μία φίλη σου, να μιλήσεις στην κουμπάρα σου, τη Μαρία Δημητακίβου, και μετά να μπει σε αγώνα και να πρέπει να αντιμετωπίσεις τη νέα κοπέλα η οποία έχει βάλει στόχο να κερδίσει το θρύλο της επιτραπέζιας αντισφαίρησης, την Φρύλο Δέσποινα Βάνβουλα, για να το λέει και να καυχέται, που είναι μεγάλο πράγμα, δεν είναι απλό πράγμα για μια κοπέλα να ονειρεύεται να κερδίσει, και ιδιαίτερη χαρά και τιμή της να παίζει μαζί σου και να ονειρεύεται να κερδίσει εσένα, αλλά πόσο βάρος έχεις εσύ στις πλάτες σου, γιατί είναι και το όνομά σου πολύ βαρύ και βεβαίως, εντάξει, είναι φυσιολογικό να έρθουν και ήττες, αλλά δεν θα χαρίσεις σε κανέναν παιχνίδι, το ξέρουν όλοι αυτό, ότι είσαι πολύ δυνατή. Πώς όμως ξεπερνάς αυτή τη δύσκολη στιγμή που μιλάς με μένα, μιλάς με τον Γιάννη, με τον Κώστα και ξαφνικά πρέπει να μπεις μέσα στον αγώνα, να είσαι συγκεντρωμένη, και υπάρχει κάποιο μυστικό ή αυτό δουλεύετε με τα χρόνια και με τις εμπειρίες? Γιατί π.χ. εγώ αυτό είναι το αδύνατό μου σημείο. Δηλαδή, αποσυντονίζομαι, πιάνω κουβέντα με τους συναθλητές και εκεί πέρα το χάνω, και ενώ έχω παίξει ένα παιχνίδι υπέροχα, μετά ξαφνικά σβήνουν τα φώτα. Εσείς πώς που είστε οι επαγγελματίες, υπάρχει κάποιο κόλπο? Δεν νομίζω ότι δεν υπάρχει κόλπο. Εντάξει, απλά ξέρουμε όλοι ότι το πικπong είναι θέμα, πρέπει να είσαι πολύ συγκεντρωμένος για να μπορέσεις να ανταπεξέλθεις. Είναι και θέμα ψυχολογίας, δεν το συζητάμε. Ξέρουν όλοι ότι εγώ μπαίνω μέσα και παίζω. Δεν χαρίζω και να πονάω, να μην είμαι καλά. Και τώρα είμαι και σε μια ηλικία 52. Έχω παίξει τώρα την Α2 πριν 2 εβδομάδες. Ήμουν έτοιμη να λιποθυμίσω. Μπήκα μέσα, έπαιξα. Πρέπει να έχεις συγκέντρωση καταρχήν σε αυτό που κάνεις. Δεν κοιτάς δεξιά και αριστερά. Εγώ μάλλον είναι θέμα εμπειρίας. Αυτό καταλαβαίνω. Αλλά εντάξει, είναι πώς μπορεί σημαντικό ο καθένας να το διαχειρίζεται. Ναι, αλλά είναι πολύ σημαντικό για όλους εμάς να βλέπουμε αθλητές επίπεδου δικού σου, του Γιάννη του Βλωτινού, οι οποίοι μας δίνουν, είναι πρότυπο για μας. Εγώ κάποια στιγμή και με τον Παναγιώτη Γκιόνι που είμαστε ηλικιακά κοντά, όταν βλέπεις τον Παναγιώτη Γκιόνι να παίζει, βεβαίως δεν πρόκειται εμείς να παίξουμε ποτέ ούτε σαν τον Παναγιώτη Γκιόνι, ούτε σαν τον Γιάννη τον Βλωτινό, όμως σου δίνει κίνητρο ότι ναι, αν παίξω το 1/10 του Παναγιώτη Γκιόνι στην ηλικία που είμαι, μπορώ να παίξω ακόμα όμορφους πόντους, όμορφη επιτραπέζια αντισφαίριση. Αυτό είναι που βγαίνει προς τα έξω. Δεν πρόκειται να γίνουμε ποτέ, εγώ συγκεκριμένα, ούτε Γιάννης Βλωτινός, ούτε Παναγιώτης Γκιόνις, ούτε Ντανιέλ Τσιόκας, ούτε Καλίνικος Κρεάγκα. Όμως το κίνητρο και το όφελος, το ψυχολογικό, και ότι όταν βλέπεις να παίζουν αθλητές όπως ο Καλίνικος Κρεάγκα,
ο Γιάννης ο Βλωτεινός. Είναι, όπως εσύ π.χ., είναι πολύ καλό για τη νέα γενιά, γιατί βλέπει την διαχρονικότητα, βλέπει ότι αυτό το άθλημα δεν έχει ημερομηνία λήξης. Εγώ στον ΠΟΘΕΠΑ που ήμουν πρόσφατα είδα τον Αλέκο το Δέση και πραγματικά συγκινήθηκα. Ο οποίος άνθρωπος έκανε και κάτι καταπληκτικό. Πήρε στο 6-3, φίλες και φίλοι, πήρε time out στο σετ που έπρεπε και πήρε από έναν αξιολογότατο και κορυφαίο αντίπαλο, τον Αντρέα το Τέιλε, του πήρε το σετ. Τι σημαίνει αυτό? Εγώ τι δίδαγμα σαν Θωμάς Κουσιωρής πήρα? Ότι όταν είναι να πάρεις time out θα πρέπει να παίρνεις στο 6-3, όχι στο 7-3. Γιατί στο 6-3 που πήρε ο Αλέκος ο Δέσης πρόλαβε και γύρισε το σετ. Ναι. Όσες φορές λοιπόν εγώ Δέσποινα έπαιρνα στο 7-3, στο 8-3, έχανα το σετ. Όχι, δεν μπορείς. Ναι. Τελειώνοντας λοιπόν σήμερα, θέλω να ρωτήσω, καταρχήν να ευχαριστήσω πάρα πολύ τη Δέσποινα και θέλω να τη ρωτήσω τι πιστεύεις, μια κοπέλα η οποία θέλει να ασχοληθεί με το άθλημα σήμερα. Είναι μικρή, βλέπει τη συνέντευξή μας, έχει δει και τα βίντεο που έχουμε στο κανάλι μας στο YouTube, όχι μόνο εμείς και άλλοι, αλλά γενικά της αρέσει το άθλημα. Τι πιστεύεις ότι πρέπει να κάνει, δηλαδή να το σκεφτεί ή κατευθείαν να πει όχι, να πάει να γραφτεί σε ένα σύλλογο, σε ένα σωματείο? Τι πιστεύεις, δηλαδή, τι μήνυμα θες να βγει προς τα έξω σε μια κοπέλα η οποία ή σε κάποιον ο οποίος θέλει να ασχοληθεί με την τραπέζια της φέρεση? Εννοείται, δεν νομίζω ότι κάποιος θα του πει ας πάρει μία ρακέτα, πάει να βρει ένα σύλλογο, να δοκιμάσει, να παίξει. Θέλει πολλή δουλειά αυτό το άθλημα, είναι πάρα πολύ δύσκολο, προσπάθεια, προπόνηση και σιγά σιγά νομίζω ότι τα αποτελέσματα θα έρθουν. Αξίζει όμως, υπάρχει επιβράβευση. Όμως, ναι, αξίζει. Και είναι, συγγνώμη, είναι και από τα λίγα αθλήματα, τα δύσκολα, και είναι και από τα λίγα αθλήματα τα οποία σου δίνουν ικανοποίηση, ακόμα και αν χάσεις. Βεβαίως. Όλοι θέλουμε να κερδίζουμε, Ναι. αλλά εγώ προσωπικά έχω περάσει από αρκετά αθλήματα. Η μαγεία του αθλήματος είναι ότι παίζουμε τώρα, χάνω, μετά από 15-20 λεπτά σου έχει φύγει οποιοδήποτε ανταγωνισμός υπήρχε μες στο παιχνίδι, ενώ σε άλλα αθλήματα μπορεί να κρατήσει και μέρες και μήνες. Στο άθλημα της επιτραπέζιας της φέρεσης υπάρχει πολύ καλή εκτόνωση και ακόμα και 2-3 μπαλιές να παίξεις πηγαίνει, φεύγει, όλη εκτονώνει σε μια χαρά. Θες να προσθέσεις κάτι άλλο ή όχι στο συγκεκριμένο κομμάτι? Πιστεύεις ότι είμαστε σε σωστά βήματα στο θέμα της προώθησης και προβολής σαν γενικότερα σαν χώρα προς τα έξω? Πιστεύεις ότι, είπαμε και πριν, ότι πρέπει σίγουρα να γίνουν κάποια βήματα από την πολιτεία? Πιστεύεις οι Έλληνες αθλητές ότι πρέπει π.χ. να ακολουθήσουν τα βήματα, τελειώνοντας να πω αυτό, γιατί και αυτό τώρα μου ήρθε, να ακολουθήσουν τα βήματα των Ευρωπαίων που έχουν φτιάξει κάποια sites και προβάλλουν τον εαυτό τους? Βλέπουμε π.χ. όλοι οι Έλληνες έχουν Instagram. Βέβαια στο εξωτερικό η χρήση του Instagram είναι λίγο περιορισμένη σε κάποιες χώρες, γιατί υπάρχει και χάνεις και λίγο τη συγκέντρωσή σου όταν πριν μπεις στους αγώνες σου έχουν στείλει μηνύματα. Στη Κίνα π.χ. απαγορεύονται τα social media και στην Ιαπωνία νομίζω στους αθλητές, ώστε να έχουν το focus, τη συγκέντρωσή τους πιο καλά. Πιστεύεις π.χ. ότι οι Έλληνες αθλητές μας πρέπει να αρχίσουν να προβάλλουν και με διαφορετικό τρόπο τα επιτεύγματά τους, ή υπάρχει περίπτωση στη χώρα μας π.χ. να πούνε είναι ψώνιο ο άλλος ο οποίος αυτοπροβάλλεται? Αυτό είναι ένα λεπτό θέμα και θέλω να μου πεις, πιστεύεις δηλαδή ότι κάποιος αθλητής ο οποίος κάνει ένα site και προβάλλει τις επιτυχίες του θα δημιουργήσει εχθρούς άφελά του στη χώρα μας, προβάλλοντας την αγάπη του, αλλά εξωτερικεύοντας την αγάπη του σε ένα ευρύ κοινό, το οποίο κοινό μπορεί να του δώσει τη δυνατότητα να προσελκύσει χορηγούς? Βεβαίως, κάτι το οποίο, πολύ σημαντικό. Πολύ σημαντικό, κάτι το οποίο εγώ π.χ. που με ενδιαφέρει μέσα από το κανάλι μας που χορηγούνται κάποιοι αθλητές, είμαι υπέρ της εξωτερικεύσης και ποτέ, επειδή ίσως έχω υπάρξει και εγώ αθλητής, ποτέ δεν το είδα αρνητικά στο να παρουσιάζω τις επιτυχίες. Όμως, ακόμα στη χώρα μας, σε κάποια κομμάτια, νιώθω ότι είμαστε λίγο πίσω στην εξωτερικεύση. Δηλαδή, ναι μεν, είσαι
πρωταθλήτρια, αλλά μην το λες γιατί μπορεί να σε πούνε εψώνιο. Ψώνιο. Αλλά στο εξωτερικό όμως, αν ξέρουν όλοι ότι έχεις κάποια επιτεύγματα, είναι πολύ πιο εύκολο να σε προσεγγίσουν. Ενώ αν τα κρατάς κρυφά και δεν τα λες, επομένως πιστεύεις ότι αυτό θα πρέπει να το κάνουν κάποιοι αθλητές και να μην ντρέπονται, ή είναι με μέτρο και ανάλογα με το προφίλ του κάθε αθλητή? Δεν νομίζω ότι θα βγει κάποιο χαμένο αν φτιάξει κάτι τέτοιο. Νομίζω κερδισμένο θα είναι. Τι άλλο θέλει ένας αθλητής? Να έχει ανθρώπους να σταθούν δίπλα του, να έχει χορηγούς, να βοηθήσουν, γιατί είναι και δύσκολες εποχές. Όλοι θέλουν κάποιον κοντά τους. Αλλά νομίζω ότι αυτό είναι και θέμα χαρακτήρα. Θέμα χαρακτήρα, ναι. Δέσποινα, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσουν σήμερα Εγώ ευχαριστώ. δίπλα μας. Σας ευχαριστούμε όλους που ευχόμαστε να παρακολουθήσατε με όρεξη την ζωντανή, αυθεντική και γνήσια συνέντευξη που είχαμε την ιδιαίτερη χαρά και τιμή να έχουμε την Δέσποινα σήμερα εδώ. Ευχόμαστε στο μέλλον να κάνουμε και άλλες συνεντεύξεις, έτσι αυθόρμητες, με αυτό το δικό μας το ιδιαίτερο στυλ. Σε ευχαριστούμε και πάλι και σου ευχόμαστε όλα κατευχήν και να είσαι δίπλα στην Επιτραπέζα της Φέρεσης για πολλά χρόνια ακόμα. Ευχαριστώ. Να είστε καλά, φίλες και φίλοι. Γεια σας. Γεια σας.